Και αν σου έλεγα ότι μια τόσο απλή συνήθεια όπως το να ξαναζεσταίνεις το χθεσινό βραδινό θα μπορούσε να συμβάλλει στη δημιουργία ενός περιβάλλοντος κινδύνου για καρκίνο του παγκρέατος. Είμαι γιατρός και σήμερα θέλω να σου μιλήσω για μια ανησυχία που μεγαλώνει διαρκώς μέσα στην επιστημονική κοινότητα. Στα επόμενα λεπτά θα σου αποκαλύψω 5 τρόφιμα που, όταν ξαναζεσταίνονται με λάθος τρόπο, μπορούν να δημιουργήσουν ενώσεις που επιβαρύνουν το πάγκρεάς σου χωρίς καν να το αντιλαμβάνεσαι. Αυτό που πρόκειται να ανακαλύψεις ίσως αλλάξει για πάντα τον τρόπο που βλέπεις τον φούρνο μικροκυμάτων σου, το πρόβλημα και η ψευδαίσθηση της ασφάλειας. Όλοι το κάνουμε, σωστά. Γυρίζουμε σπίτι κουρασμένοι και το πιο εύκολο είναι να ζεστάνουμε τα περισσεύματα. Είναι πρακτικό. Εξοικονομούμε χρήματα και δεν πετάμε φαγητό. Φαίνεται μια αθώα πράξη. Αλλά κι αν σου έλεγα ότι αυτή η απλή κίνηση, επαναλαμβανόμενη ξανά και ξανά, μπορεί να διεξάγει έναν σιωπηλό πόλεμο εναντίον ενός από τα πιο παραμελημένα όργανα του σώματός σου. Αναφέρομαι στο πάγκρεας. Σκέψου το πάγκρεάς σου σαν τον ακούραστο και σιωπηλό εργάτη του οργανισμού σου. Βρίσκεται εκεί, κρυμμένο πίσω από το στομάχι, παράγοντας ασταμάτητα τα ένζημα που διασπούν την τροφή και την ινσουλίνη που ρυθμίζει το σάκχαρο στο αίμα. Το πρόβλημα είναι ότι το πάγκρεας δεν παραπονιέται, δεν προειδοποιεί, δεν δίνει ξεκάθαρα σημάδια ότι βρίσκεται υπό πίεση, μέχρι που συχνά η βλάβη έχει ήδη προχωρήσει. Αυτός είναι ένας από τους λόγους που ο καρκίνος του παγκρέατος είναι τόσο δύσκολο να ανιχνευθεί έγκαιρα και έχει ένα από τα χαμηλότερα ποσοστά επιβίωσης. Γι' αυτό η πρόληψη είναι απολύτως καθοριστική και ξεκινά από την ίδια σου την κουζίνα. Η ανησυχία δεν προκύπτει από το πουθενά. Προέρχεται από τη βαθύτερη κατανόηση της χημείας των τροφίμων. Πλέον γνωρίζουμε ότι το να θερμαίνουμε, να ψύχουμε και να ξαναθερμαίνουμε ορισμένα τρόφιμα δεν είναι μια ουδέτερη διαδικασία. Είναι μια χημική διαδικασία που μπορεί να μετατρέψει αθώες ενώσεις σε πραγματικούς σαμποτέρ της υγείας μας. Δημιουργούνται ουσίες που προάγουν τη φλεγμονή, το οξυδωτικό στρες και τη βλάβη των κυττάρων. 3 βασικοί πυλώνες πάνω στους οποίους στηρίζονται πολλές χρόνιες ασθένειες, συμπεριλαμβανομένου του καρκίνου. Με αυτό το βίντεο δεν επιδιώκω να σε τρομάξω. Ο στόχος μου είναι να σου δώσω γνώση, γιατί η γνώση είναι δύναμη. Η δύναμη να προστατεύσεις την υγεία σου με μικρές αλλά ουσιαστικές αλλαγές. Ας απομυθοποιήσουμε τι πραγματικά συμβαίνει στο πιάτο σου όταν πατάς το κουμπί της επαναθέρμανσης. Θα αναλύσουμε ένα προς ένα τους 5 πιο συνηθισμένους ενόχους που σίγουρα βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο ψυγείο σου και το πιο σημαντικό, θα σου δώσω πρακτικές και ασφαλείς λύσεις για να διαχειρίζεσαι τα περισσεύματα χωρίς να θέτεις σε κίνδυνο την υγεία σου. Σε παρακαλώ, δώσε προσοχή. Δεν πρόκειται για μια μακρινή θεωρία. Είναι μια βιοχημική πραγματικότητα που συμβαίνει στην κουζίνα σου κάθε μέρα. Είσαι έτοιμος να πάρεις τον έλεγχο. Ας ξεκινήσουμε. 1. Τηγανιτά τρόφιμα και ξαναζεσταμένα έλαια. Ο πρώτος ένοχος της λίστας μας δεν είναι ένα τρόφιμο από μόνο του, αλλά το μέσο με το οποίο μαγειρεύεται και συχνά ξαναζεσταίνεται. Το λάδι. Σκέψου εκείνες τις τηγανιτές πατάτες, εκείνο το πανέ κοτόπουλο ή τα χθεσινά σνίτσελ. Τι κάνεις την επόμενη μέρα? Πιθανότατα τα βάζεις στον φούρνο μικροκυμάτων ή, ακόμα χειρότερα, τα ξαναρίχνεις στο τηγάνι για να γίνουν πάλι τραγανά. Εκεί αρχίζει το πρόβλημα. Όταν θερμαίνεις ένα λάδι σε υψηλές θερμοκρασίες όπως το τηγάνισμα, αρχίζει ήδη να αποδομείται. Όμως κατά την επαναθέρμανση απελευθερώνεται μια πραγματική τοξική αλυσιδωτή αντίδραση. Τα ξαναζεσταμένα έλαια, ιδιαίτερα τα φυτικά όπως το ηλιέλαιο ή το καλαμποκέλαιο, υφίστανται έντονη οξύδωση. Αυτή η διαδικασία δημιουργεί ένα μείγμα επικίνδυνων ενώσεων ανάμεσά τους αλδεούδες και ελεύθερες ρίζες που έχουν συσχετιστεί με αυξημένο κίνδυνο χρόνιων παθήσεων. Φαντάσου το έτσι. Οι ελεύθερες ρίζες είναι σαν μικρές ανεξέλεγκτες σφαίρες μέσα στο σώμα σου που συγκρούονται με τα κύτταρα και καταστρέφουν ό,τι αγγίζουν, ακόμη και το DNA σου. Η σύνδεση με το πάγκρεας. Και πώς επηρεάζει αυτό το πάγκρεάς σου? Με 2 σιωπηλούς τρόπους. Πρώτον, μέσω της συστηματικής φλεγμονής. Όταν καταναλώνεις αυτές τις ενώσεις, το σώμα σου ενεργοποιεί έναν αμυντικό μηχανισμό, τη φλεγμονή. Αν τρως τακτικά ξαναζεσταμένα τηγανιτά, είναι σαν να έχεις έναν συναγερμό πυρκαγιάς που χτυπά ασταμάτητα. Ο οργανισμός σου μπαίνει σε κατάσταση χρόνιας φλεγμονής και το πάγκρεας είναι εξαιρετικά ευαίσθητο σε αυτή την κατάσταση. Ένα πάγκρεας που βρίσκεται διαρκώς σε φλεγμονή είναι ένα πάγκρεας υποπίεση που αναγκάζεται να λειτουργεί σε εχθρικό περιβάλλον. Δεύτερον, μέσω του άμεσου οξυδωτικού στρες. Οι τοξίνες από το ξαναζεσταμένο λάδι περνούν στην κυκλοφορία του αίματος και μπορούν να επιτεθούν απευθείας στα παγκρεατικά κύτταρα, επηρεάζοντας την ικανότητά τους να λειτουργούν σωστά. Σκέψου το σαν να ρίχνεις άμμο μέσα στη μηχανή ενός αυτοκινήτου. Σταδιακά, τα εξαρτήματα φθύρονται. Ίσως παρατηρήσεις διακριτικά σημάδια, όπως φούσκωμα, κόπωση μετά το φαγητό ή έναν αμβλή πόνο στο πάνω μέρος της κοιλιάς. Θα μπορούσε να είναι το σιωπηλό κάλεσμα βοήθειας από το πάγκρεάς σου.
Η συμβουλή μου ως γιατρός: πώς μπορείς να μειώσεις αυτόν τον κίνδυνο? Η λύση δεν είναι να φοβάσαι τα έλαια, αλλά να τα χρησιμοποιείς με σύνεση. Μην επαναχρησιμοποιείς το λάδι του τηγανίσματος. Αυτός είναι ο χρυσός κανόνας. Το λάδι για τηγάνισμα είναι μίας χρήσης. Ξέρω ότι μπορεί να φαίνεται σπατάλη, αλλά η υγεία σου αξίζει πολύ περισσότερο. Επίλεξε εναλλακτικούς τρόπους μαγειρέματος. Προσπάθησε να τηγανίζεις λιγότερο. Το ψήσιμο στον φούρνο, το ψήσιμο στη σχάρα, το μαγείρεμα στον ατμό ή το ελαφρύ σοτάρισμα είναι πιο ήπιες μέθοδοι. Για επαναθέρμανση, προτίμησε τον συμβατικό φούρνο ή τη φριτέζα αέρα. Αν σου περίσσεψε κάτι τηγανιτό, ο καλύτερος τρόπος να το ξαναζεστάνεις είναι σε φούρνο ή σε φριτέζα αέρα, χωρίς να προσθέσεις επιπλέον λάδι. Έτσι μπορεί να ανακτήσει την τραγανή υφή του με πιο ξηρή και ελεγχόμενη θερμότητα. Κατανάλωσε φρέσκο φαγητό. Το καλύτερο τηγανιτό είναι αυτό που τρώγεται μόλις ετοιμαστεί. Κάθε φορά που επιλέγεις φρέσκα τρόφιμα αντί για ξαναζεσταμένα περισσεύματα, προσφέρεις μια πραγματική ανάσα στο πάγκρεά σου. 2. Το σπανάκι και άλλα πράσινα φυλλώδη λαχανικά. Αυτή η δεύτερη τροφή ίσως σε εκπλήξει, γιατί είναι σχεδόν συνώνυμη με την υγιεινή διατροφή. Το σπανάκι. Το πρόβλημα για άλλη μια φορά δεν είναι το ίδιο το σπανάκι, αλλά αυτό που συμβαίνει όταν το ξαναζεσταίνεις. Το σπανάκι, τα σέσκουλα ή το σέλινο περιέχουν φυσικά ενώσεις που ονομάζονται νητρικά άλατα και σε φυσιολογικές συνθήκες είναι ακίνδυνα. Το ζήτημα αρχίζει όταν μαγειρεύεις αυτά τα λαχανικά και τα αφήνεις να κρυώσουν αργά σε θερμοκρασία δωματίου ή τα διατηρείς για αρκετές ημέρες. Ορισμένα βακτήρια που υπάρχουν φυσιολογικά μπορούν να μετατρέψουν αυτά τα ακίνδυνα νητρικά σε νητρόδι, τα οποία είναι πιο προβληματικά. Ο κίνδυνος εντείνεται στο δεύτερο στάδιο, δηλαδή στην επαναθέρμανση. Η θερμότητα μπορεί να προκαλέσει αντίδραση των νητροδών και να σχηματιστούν ουσίες που ονομάζονται νητροζαμίνες. Και αυτό είναι ένα όνομα που αξίζει να θυμάσαι. Οι νητροζαμίνες έχουν ταξινομηθεί ως πιθανά καρκινογόνες για τον άνθρωπο και έχουν συσχετιστεί με αυξημένο κίνδυνο για ορισμένους τύπους καρκίνου, ιδιαίτερα του στομάχου και του ισοφάγου. Η σύνδεση με το πάγκρεας, αν και η πιο μελετημένη σχέση αφορά άλλους τύπους καρκίνου, η απειλή για το πάγκρεας δεν πρέπει να αγνοείται. Οι νητροζαμίνες είναι γονιδιοτοξικές, δηλαδή έχουν την ικανότητα να βλάπτουν το DNA μας. Όταν τις καταναλώνεις, το σώμα σου πρέπει να εργαστεί για να τις αποτοξινώσει και το πάγκρεας παίζει σημαντικό ρόλο σε αυτή τη διαδικασία. Η επαναλαμβανόμενη έκθεσή του σε αυτό το φορτίο επιβλαβών ενώσεων δημιουργεί χρόνιο στρες και ένα φλεγμονώδες περιβάλλον, και όπως έχουμε ήδη δει, η χρόνια φλεγμονή αποτελεί γνωστό παράγοντα κινδύνου που μπορεί να προάγει μακροπρόθεσμα την κυταρική βλάβη. Μία φορά μπορεί να μην συμβεί τίποτα, όμως η επαναλαμβανόμενη έκθεση εβδομάδα με την εβδομάδα μοιάζει με μια σταγόνα που πέφτει ασταμάτητα πάνω σε μια πέτρα. Με τον χρόνο, η πέτρα φθήρεται. Η συμβουλή μου ως γιατρός: σεβάσου τη χημεία των λαχανικών. Μην σταματήσεις να τρως σπανάκι. Απλώς χρειάζεται να αλλάξεις τον τρόπο που διαχειρίζεσαι τα περισσεύματα. Μαγείρεψε μόνο την ποσότητα που χρειάζεσαι. Είναι η πιο απλή στρατηγική. Προσπάθησε να ετοιμάζεις τόσα φυλλώδη λαχανικά όσα θα καταναλώσεις σε ένα γεύμα. Κρύωσε τα περισσεύματα γρήγορα. Αν σου μείνει φαγητό, μην αφήνεις την κατσαρόλα πάνω στο μάτι της κουζίνας. Μετάφερε το φαγητό σε ένα ρηχό δοχείο, ώστε να κρυώσει γρήγορα και βάλε το στο ψυγείο μέσα σε λιγότερο από μία ώρα. Κατανάλωσε τα περισσεύματα κρύα. Αυτή είναι η πιο ασφαλής λύση. Το μαγειρεμένο σπανάκι είναι νόστιμο και κρύο, μπορείς να το προσθέσεις σε μία σαλάτα ή να το αναμίξεις σε ένα πράσινο σμούδι. Έτσι λαμβάνεις τα θρεπτικά του συστατικά χωρίς τον κίνδυνο της επαναθέρμανσης. Ποτέ μην το ξαναζεσταίνεις περισσότερες από μία φορές. Αν επιλέξεις να το επαναθερμάνεις, κάν το μόνο μία φορά. Ωστόσο, η βασική μου σύσταση είναι να αποφεύγεις εντελώς την επαναθέρμανση αυτών των λαχανικών. 3. Το ρύζι. Φτάνουμε στο τρίτο τρόφιμο που βρίσκεται σχεδόν σε κάθε κουζίνα του κόσμου. Το ρύζι φαίνεται απόλυτα αθώο, όμως το ξαναζεσταμένο ρύζι κρύβει έναν κίνδυνο που οι περισσότεροι αγνοούν. Το πρόβλημα δεν είναι το ίδιο το ρύζι, αλλά ένα βακτήριο που ονομάζεται Bacillus cereus. Τα σποριά του, που μοιάζουν με μικρές κάψουλες επιβίωσης, βρίσκονται συχνά στο ομό ρύζι και είναι εξαιρετικά ανθεκτικά στη θερμότητα του μαγειρέματος. Ο πραγματικός κίνδυνος αρχίζει μετά το μαγείρεμα. Αν αφήσεις το μαγειρεμένο ρύζι σε θερμοκρασία δωματίου για ώρες, δημιουργείς το ιδανικό περιβάλλον ώστε αυτά τα σπόρια να βλαστήσουν και να πολλαπλασιαστούν, παράγοντας τοξίνες. Και εδώ βρίσκεται το κρίσιμο σημείο. Μία από αυτές τις τοξίνες είναι ανθεκτική στη θερμότητα. Όταν ξαναζεσταίνεις αυτό το ρύζι, μπορεί να σκοτώσεις τα βακτήρια, όμως η τοξίνη που έχουν ήδη παράγει παραμένει άθικτη και είναι αυτή που προκαλεί την τροφική δηλητηρίαση. Η σύνδεση με το πάγκρεας. Αυτή η τοξίνη προκαλεί την κλασική τροφική δηλητηρίαση με ναυτία, εμετούς και έντονη δυσφορία. Μπορεί να σκέφτεσαι ότι είναι κάτι δυσάρεστο αλλά παροδικό. Ωστόσο, κάθε δηλητηρίαση, όσο ήπια κι αν είναι, αποτελεί ένα οξύ και βίαιο φλεγμονώδες γεγονός για το πεπτικό σου σύστημα. Αυτό το επεισόδιο δημιουργεί τεράστιο στρες σε ολόκληρο τον οργανισμό συμπεριλαμβανομένου του παγκρέατος.
Αν έχεις τη συνήθεια να διαχειρίζεσαι λανθασμένα το περισεβούμενο ρύζι, ενδέχεται να εκτίθεσαι τακτικά σε μικρές δόσεις αυτών των τοξινών, προκαλώντας έναν χρόνιο, χαμηλού βαθμού ερεθισμό και φλεγμονή στο έντερό σου. Σήμερα γνωρίζουμε ότι υπάρχει ένας άξονας εντέρου παγκρέατος. Ένα έντερο που βρίσκεται σε χρόνια φλεγμονή μπορεί να επιτρέπει τη διαρροή φλεγμονωδών ουσιών στην κυκλοφορία του αίματος, επηρεάζοντας άλλα όργανα. Και το πάγκρεας είναι ιδιαίτερα ευάλωτο σε αυτόν τον συνεχή βομβαρδισμό. Η συμβουλή μου ως γιατρός, ο χρυσός κανόνας του ρυζιού. Η ασφαλής διαχείριση του ρυζιού είναι απλή, αρκεί να ακολουθήσεις μερικούς αυστηρούς κανόνες. Σέρβιρε και κρύωσε αμέσως. Μόλις το ρύζι μαγειρευτεί, σέρβιρε την ποσότητα που θα καταναλώσεις. Το υπόλοιπο πρέπει να κρυώσει το συντομότερο δυνατό. Το κόλπο της γρήγορης ψήξης. Άπλωσε το ρύζι σε έναν δίσκο ή σε ριχά δοχεία, ώστε να κρυώσει πολύ πιο γρήγορα. Μην τοποθετείς μια καυτή κατσαρόλα απευθείας στο ψυγείο. Αποθήκευσε σωστά. Όταν κρυώσει, μέσα σε λιγότερο από μία ώρα, φύλαξέ το σε αεροστεγές δοχείο στο ψυγείο. Κατανάλωσέ το μέσα σε 24 ώρες. Ο πιο ασφαλής κανόνας είναι να το φας το αργότερο μέσα σε μία ημέρα. Ξαναζέστανε μόνο μία φορά και σε υψηλή θερμοκρασία. Ζέστασέ το μέχρι να αχνίζει σε θερμοκρασία άνω των 74 βαθμών και το πιο σημαντικό, ποτέ μην το επαναθερμάνεις περισσότερες από μία φορές. Γράψε στα σχόλια αν συνηθίζεις να ξαναζεσταίνεις κάποιο από αυτά τα τρόφιμα. Θέλω να μάθω αν αυτές οι πληροφορίες σε εκπλήσουν. 4. Το κοτόπουλο. Το τέταρτο τρόφιμο είναι ακόμη ένας βασικός πρωταγωνιστής στα περισσεύματα. Το κοτόπουλο. Αποτελεί εξαιρετική πηγή πρωτεΐνης, όμως όταν ξαναζεσταίνεται, παρουσιάζει έναν σαφή κίνδυνο. Το βασικό πρόβλημα με το κοτόπουλο είναι βακτηριακό. Τα ομά πουλερικά μπορούν να φιλοξενούν βακτήρια όπως η σαλμονέλα και το καμπυλοβακτηρίδιο. Το σωστό μαγείρεμα τα καταστρέφει, αλλά το ζήτημα είναι η ανομοιόμορφη επαναθέρμανση. Ο φούρνος μικροκυμάτων είναι γνωστός γι' αυτό. Δημιουργεί ζεστά και κρύα σημεία. Αυτά τα κρύα σημεία μπορούν να αποτελέσουν ιδανικό καταφύγιο για βακτήρια που ίσως επέζησαν ή επιμόλυναν το φαγητό μετά το μαγείρεμα, επιτρέποντάς τους να πολλαπλασιαστούν. Η σύνδεση με το πάγκρεας, μια λίμωξη από σαλμονέλα ή καμπυλοβακτηρίδιο, είναι μια σοβαρή κατάσταση που ενεργοποιεί έντονη ανοσολογική απόκριση σε ολόκληρο το σώμα. Πρόκειται για ένα γεγονός μαζικού στρες για όλα τα όργανα συμπεριλαμβανομένου του παγκρέατος, το οποίο εμπλέκεται σε αυτή τη φλεγμονώδη μάχη. Κάθε φορά που τρως ένα κομμάτι κοτόπουλο που έχει ξαναζεσταθεί ανομοιόμορφα, δεν διακινδυνεύεις μόνο μια τροφική δηλητηρίαση, αλλά συμβάλλεις και στο φλεγμονώδες στρες του παγκρέατός σου. Η συμβουλή μου ως γιατρός είναι ξεκάθαρη. Ασφαλής διαχείριση του κοτόπουλου πάνω απ' όλα. Η σωστή διαχείριση είναι θεμελιώδης. Γρήγορη αποθήκευση. Όπως και με το ρύζι, κρύωσε τα περισσεύματα κοτόπουλου όσο το δυνατόν πιο γρήγορα και φύλαξέ τα σε αεροστεγές δοχείο στο ψυγείο. Η ομοιόμορφη επαναθέρμανση είναι το κλειδί. Ο φούρνος μικροκυμάτων δεν είναι ο καλύτερος σου σύμμαχος όταν πρόκειται για μεγάλα κομμάτια κοτόπουλου. Αν τον χρησιμοποιήσεις, κόψε το κοτόπουλο σε μικρότερα κομμάτια και στη μέση της διαδικασίας ανακάτεψέ το ή γύρισέ το από την άλλη πλευρά. Χρησιμοποίησε θερμόμετρο τροφίμων, είναι ο μόνος τρόπος για να είσαι πραγματικά σίγουρος. Το κοτόπουλο πρέπει να φτάσει σε εσωτερική θερμοκρασία τουλάχιστον 74 βαθμών Κελσίου και 165 βαθμών Φαρενάιτ σε όλα τα σημεία του. Οι εναλλακτικές μέθοδοι είναι καλύτερες. Ο φούρνος ή το τηγάνι σε μέτρια προς χαμηλή φωτιά είναι πολύ πιο αξιόπιστες επιλογές, γιατί επιτρέπουν αργή και ομοιόμορφη θέρμανση. Η κρύα επιλογή είναι η πιο ασφαλής επιλογή. Ειλικρινά, ο πιο ασφαλής και συχνά πιο νόστιμος τρόπος να απολαύσεις το κοτόπουλο που περίσσεψε είναι κρύο. Ξεψάχνισέ το και πρόσθεσέ το σε σαλάτες, σάντουιτς ή wraps. Είναι γρήγορο και εξαλείφει εντελώς τους κινδύνους. 5. Οι πατάτες. Φτάνουμε στο τελευταίο τρόφιμο, ένα αγαπημένο βασικό συστατικό για όλους. Η πατάτα. Όμως ο τρόπος που διαχειριζόμαστε τα περισσεύματά της μπορεί να έχει απρόσμενες συνέπειες. Εδώ το πρόβλημα είναι διπλό. Η επίδραση στο σάκχαρο του αίματος και ο σχηματισμός μιας δυνητικά επικίνδυνης ένωσης. Πρώτα, ας μιλήσουμε για το ανθεκτικό άμυλο. Όταν οι πατάτες μαγειρεύονται και στη συνέχεια κρυώνουν, ένα μέρος του αμύλου τους μετατρέπεται σε ανθεκτικό άμυλο. Αυτό το άμυλο είναι εξαιρετικά ωφέλιμο. Τρέφει τα καλά βακτήρια του εντέρου μας και βοηθά στη ρύθμιση της ανόδου του σακχάρου στο αίμα. Μάλιστα, η κατανάλωση τροφών που έχουν κρυώσει και περιέχουν ανθεκτικό άμυλο μπορεί να συμβάλλει στη μείωση του κινδύνου για ορισμένους τύπους καρκίνου. Το πρόβλημα είναι ότι όταν ξαναζεσταίνεις τις πατάτες, καταστρέφεις ένα μέρος αυτού του ευεργετικού αμύλου. Και αυτό μας οδηγεί στο δεύτερο σημείο, τον γλυκαιμικό αντίκτυπο. Όταν μειώνεται το ανθεκτικό άμυλο, οι ξαναζεσταμένες πατάτες προκαλούν πιο γρήγορη και υψηλότερη αύξηση του σακχάρου στο αίμα. Και ποιο όργανο καλείται να διαχειριστεί αυτή την απότομη άνοδο? Το πάγκρεας πρέπει να απελευθερώσει μεγάλη ποσότητα ινσουλίνης. Αν η διατροφή σου προκαλεί συστηματικά τέτοιες αυξομοιώσεις, υποβάλλεις το πάγκρεάς σου σε συνεχή πίεση.
Η αντίσταση στην ινσουλίνη και ο διαβήτης τύπου 2, καταστάσεις που συνδέονται με την εξάντληση του παγκρέατος, αποτελούν με τη σειρά τους παράγοντες κινδύνου για καρκίνο του παγκρέατος. Τέλος, υπάρχει η ακριλαμίδη, μια ουσία που έχει ταξινομηθεί ως πιθανός καρκινογόνος για τον άνθρωπο και σχηματίζεται σε αμυλούχα τρόφιμα κατά το μαγείρεμα σε υψηλές θερμοκρασίες, όπως στο τηγάνισμα ή στο ψήσιμο. Η επαναθέρμανση των πατατών, ιδιαίτερα αν τις ξανατηγανίσεις, μπορεί δυνητικά να αυξήσει τα επίπεδα αυτής της ουσίας. Η συμβουλή μου ως γιατρός: έξυπνη επαναθέρμανση της πατάτας. Δεν χρειάζεται να αποκλείσεις τις πατάτες από τη διατροφή σου, απλώς να είσαι πιο συνειδητοποιημένος. Αγκαλιάσε την κρύα εκδοχή. Ο πιο υγιεινός τρόπος να καταναλώσεις πατάτες που περίσσεψαν είναι κρύες. Μια πατατοσαλάτα είναι εξαιρετική επιλογή, γιατί μεγιστοποιεί το ανθεκτικό άμυλο. Ήπια επαναθέρμανση. Αν πρέπει να τις ξαναζεστάνεις, κάν το απαλά. Το ζέσταμα στον ατμό ή στον φούρνο μικροκυμάτων σε χαμηλή ισχύ είναι καλύτερο από την έντονη, ξηρή θερμότητα. Ποτέ ξανατηγάνισμα. Σε καμία περίπτωση μην ξανατηγανίσεις πατάτες που έχουν ήδη μαγειρευτεί. Είναι η χειρότερη επιλογή. Σκέψου το μπουρέ. Ο πουρές πατάτας που περίσσεψε ζεσταίνεται καλά σε κατσαρόλα σε χαμηλή φωτιά με λίγο γάλα ή ζωμό ώστε να επανέλθει η κρεμώδης υφή του. Συμπέρασμα. Άφησε τον φόβο και υιοθέτησε τη γνώση. Σήμερα εξετάσαμε προσεκτικά 5 πολύ συνηθισμένα τρόφιμα. Είδαμε πως η απλή πράξη της επαναθέρμανσης μπορεί υπό ορισμένες συνθήκες να τα μετατρέψει σε προβληματικά. Στα έλαια και στα τηγανιτά, ο κίνδυνος είναι η οξύδωση που προκαλεί φλεγμονή. Στο σπανάκι, το ρίσκο αφορά τα νητρικά που μετατρέπονται σε νητροζαμίνες. Στο ρύζι, ο ένοχος είναι η τοξίνη του βακτηρίου Bacillus cereus. Στο κοτόπουλο, αντιμετωπίζουμε τον κίνδυνο βακτηρίων λόγω ανομοιόμορφης θέρμανσης. Και στις πατάτες, το πρόβλημα σχετίζεται με τις αυξήσεις του σακχάρου στο αίμα και την απώλεια του ευεργετικού ανθεκτικού αμύλου. Το κοινό νήμα σε όλα αυτά είναι το ίδιο: φλεγμονή, οξυδωτικό στρες και κυταρική βλάβη. Αυτοί είναι οι μηχανισμοί που με την πάροδο του χρόνου μπορούν να φθείρουν το πάγκρεάς μας και να αυξήσουν τον κίνδυνο σοβαρών ασθενειών. Όμως, το τελικό μήνυμα πρέπει να είναι ενδυνάμωση, όχι φόβος. Δεν σου ζητώ να πετάξεις τα περισσεύματα, αλλά να αποκτήσεις επίγνωση. Σου δίνω τη γνώση για να παίρνεις πιο έξυπνες αποφάσεις. Η πρόληψη βασίζεται στο άθροισμα εκατοντάδων μικρών επιλογών που κάνεις κάθε μέρα. Θυμήσου τις βασικές συμβουλές. Μαγείρευε μικρότερες ποσότητες, κρύωνε τα περισσεύματα γρήγορα, προτίμησε να τα καταναλώνεις κρύα και αν τα ξαναζεσταίνεις, κάν' με ασφάλεια. Αυτές οι μικρές συνήθειες κάνουν τεράστια διαφορά μακροπρόθεσμα και μην ξεχνάς τη συνολική εικόνα. Προστάτευσε το πάγκρεάς σου διατηρώντας υγιές βάρος, αποφεύγοντας το κάπνισμα, περιορίζοντας το αλκοόλ και τη ζάχαρη και υιοθετώντας μια διατροφή πλούσια σε φρούτα και λαχανικά. Η υγεία σου βρίσκεται στα χέρια σου. Αν αυτές οι πληροφορίες σου φάνηκαν χρήσιμες, θα σου ζητήσω 2 πράγματα. Πρώτον, μοιράσου αυτό το βίντεο, στείλ το σε συγγενείς και φίλους. Μια απλή κίνηση μπορεί να βοηθήσει κάποιον που αγαπάς να προστατευτεί από κινδύνους που ίσως δεν γνώριζε. Δεύτερον, για περισσότερες πρακτικές και επιστημονικά τεκμηριωμένες ιατρικές συμβουλές, σε προσκαλώ να εγγραφείς σε αυτό το κανάλι και να ενεργοποιήσεις τις ειδοποιήσεις. Σε ευχαριστώ που αφιέρωσες τον χρόνο σου για να φροντίσεις την υγεία σου. Να θυμάσαι, κάθε μικρή επιλογή μετράει.